Κυρίες Δεσποινίδες, κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο ένατο μηνιαίο δελτίο του Hellenic DNA. Η τηλεοπτική διαδικτυακή πλατφόρμα στην Αμερική που μπορεί να έχει βάση τη Νέα Υόρκη, αλλά ταξιδεύει όπου υπάρχουν Έλληνες της Διασποράς. Σκοπός μας να καταγράψουμε τον παλμό της ομογένειας, φιλοδοξώντας να αφήσουμε μια παρακαταθήκη με εικόνα και ήχο στις επόμενες γενιές, αλλά και να διαδώσουμε τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική γλώσσα. Σήμερα ταξιδεύουμε στο Μόντρεαλ του Καναδά και επισκεπτόμαστε την ελληνική κοινότητα, η οποία υπηρετεί καθημερινά τις ανάγκες των 80.000 Ελλήνων που ζουν και εργάζονται στην πόλη του Καναδά. Μην ξεχνάτε πως όλα τα θέματα μπορείτε να τα δείτε και μεμονωμένα, ξεχωριστά δηλαδή το καθένα, στο website www.hellenicdna.com, μεταφρασμένα με υπότιτλους στα αγγλικά και στα ελληνικά, αλλά και στα κοινωνικά δίκτυα του καναλιού Facebook, Instagram, Twitter και LinkedIn. Σήμερα, στο ένατο επεισόδιο του Hellenic DNA από το στούντιό μας στη Νέα Υόρκη, θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε τα εξής. Νίκος Γαβαλάς, ένας ευεργέτης του ελληνισμού, τιμάται από τον Σύλλογο Αμοργού και Νήσων της Νέας Υόρκης. Στην κάμερα μιλάει για τη ζωή του στην Αμερική, αλλά και για την πολύ αγαπημένη του Αμοργό. Στην ελληνική κοινότητα Μίζωνος Μόντρεαλ συναντήσαμε τον Νικόλαο Παγώνη, έναν δραστήριο Έλληνα που για 4 θητείες υπήρξε ο εκλεγμένος πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας. Πρώτο συνέδριο ελληνικής παιδείας στην Αμερική διοργανώθηκε από την Ιερά Αρχιεπισκοπή Αμερικής στην κοινότητα του Αγίου Νικολάου στην περιοχή Φλάσινγκ. Η ελληνική συμμετοχή του ΕΟΤ στην Διεθνή Τουριστική Έκθεση στο Μόντρεαλ του Καναδά εντάσσεται στην εθνική στρατηγική για αύξηση του τουριστικού ρεύματος προς τη χώρα μας 365 μέρες το χρόνο. Η κάμερα του Hellenic DNA πάντα στο πλευρό της ελληνικής προσπάθειας. Τα καλύτερα στιγμιότυπα από την έναρξη και λήξη του Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Νέας Υόρκης. Το φετινό πρόγραμμα του φεστιβάλ με διεθνή πλέον χαρακτήρα ξεπέρασε τις 50 ταινίες, αριθμός ρεκόρ στην ιστορία του θεσμού. Το σχολείο του Αγίου Δημητρίου, το μεγαλύτερο ελληνικό σχολείο της Αμερικής και το μοναδικό λύκειο εκτός Ελλάδος παγκοσμίως, γιόρτασε την 92η επέτειο από την ίδρυσή του. Ο πρώτος προκαθήμενος της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ουκρανίας, ο Μητροπολίτης Κιέβου και πάσης Ουκρανίας Επιφάνιος, ήταν ο φετινός αποδέκτης του Αθηναγόριου Βραβείου Ανθρώπινων Δικαιωμάτων. Ένας σημαντικός και δραστήριος Έλληνας της Διασποράς φιλοξενείται σήμερα στο Hellenic DNA. Ο Νικόλαος Παγώνης υπήρξε για 4 θητείες εκλεγμένος πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας Μίζωνος Μόντρεαλ. Μιλάει στην κάμερά μας για την Ελλάδα που είναι ένας ανεκπλήρωτος έρωτας, για τους γονείς του, για την ελληνική ομογένεια του Μόντρεαλ, για το ημερήσιο τρίγλωσσο δημοτικό σχολείο και γυμνάσιο που είναι η ναυαρχίδα της κοινότητας, αλλά και για την πρώτη του δουλειά στον Καναδά ως λαντζέρης, την οποία θεωρεί παράσημο για την μετέπειτα πορεία του. Από το 1984 μέχρι και σήμερα είναι επικεφαλής λογιστικής εταιρείας στην όμορφη πόλη του Καναδά. Τον συναντήσαμε στην Βούλη της Κοινότητας του Μόντρεαλ, εκεί όπου συνεδριάζουν για το μέλλον του ελληνισμού 27 εκλεγμένοι ομογενείς. Η Ελλάδα για μένα είναι μια ιδέα. Η Ελλάδα για μένα είναι εκείνο που υπάρχει εδώ και πάνω από 4.000 χρόνια και όσα σκαμπίλια να έχει φάει στη ζωή της, εκείνη ανεβαίνει και συνεχίζει να ανεβαίνει ψηλά. Ήρθα το 1969 στο Μοντρεάλ. Ήρθα μια εποχή που στην Ελλάδα υπήρχε και διδακτορία, τα πράγματα δεν ήταν πολύ όμορφα. Άφησα πίσω γονείς και 2 αδελφές. Ο πατέρας μου ήταν από την Κνάξο και η μητέρα μου από την Κωνσταντινούπολη. Δυστυχώς από αυτή τη μικρή μας οικογένεια ζει μονάχα μια αδελφή μου. Εδώ δεν είχα συγγενείς, είχα μόνο ένα συμμαθητή.
Άπαξ λοιπόν και δεν είχα την υποστήριξη εκείνη που είχαν άλλοι όταν ήρθανε, αναγκάστηκα και εγώ να πλύνω πιάτα και να πάρω το βάφτισμα του πυρός. Είναι μια εμπειρία όμως που εγώ τη θεωρώ παράσιμο. Σπούδασα, συνέχισα τις σπουδές μου εδώ, από το 1984 και μετά είμαι επικεφαλής μιας εταιρείας λογιστικής και φοροτεχνικής. Οι Έλληνες εδώ στο Μοντρεάλ δεν μπορεί να έχουν την οικονομική επιφάνεια που έχουν άλλοι ομογενείς στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχουμε αρκετούς πλούσιους ανθρώπους εδώ και μερικοί έχουν κάνει θαύματα. Αυτό όμως δεν πάει να πει ότι είμαστε και μεγάλες οικονομικές ετότητες που θα ξεκινήσουν να πάνε στην Ελλάδα να επενδύσουν. Μπορούμε όμως να επενδύσουμε σε πιο μικρά οικονομικά σχήματα. Και μην ξεχνάμε ότι οι Έλληνες που ήρθαν τη δεκαετία του 50, του 60 και του 70 έχτισαν μια Ελλάδα. Ό,τι βγάζανε εδώ πηγαίνανε εκεί. Βοηθάμε την Ελλάδα όχι απαραίτητα με λεφτά, όχι απαραίτητα με επενδύσεις. Βοηθάμε την Ελλάδα γιατί τη διατηρούμε εδώ που ζούμε. Η Ελλάδα είναι μια ιδέα. Και μια ιδέα δεν είναι ούτε κτίρια, ούτε δρόμοι, ούτε εργοστάσια, ούτε τέτοια. Είναι και αυτά τελείως απαραίτητα, γιατί αν δεν υπάρχει μια οικονομική ευημάρεια, δεν μπορεί να λειτουργήσει ένα μέρος, ένα κράτος. Αλλά εμείς διατηρούμε εδώ μια άλλη Ελλάδα. Μια τόσο μικρούλα Ελλάδα. Με τον ίδιο ενθουσιασμό και με τον ίδιο φόνο ψυχής. Είμαστε λοιπόν εδώ στην αίθουσα των συνεδριάσεων του Διοικητικού Συμβουλίου. Όπως το βλέπετε είναι σαν μια μικρή βουλή και έχουμε βγάλει και όνομα, έτσι δηλαδή λέγεται. Είναι η μικρή βουλή της ελληνικής κοινότητας Μίζωνος Μόντρεαλ. Και να περιαυτολογήσω λιγάκι, η ελληνική κοινότητα Μίζωνος και Μοντρεάλ είναι η μεγαλύτερη κοινότητα, όχι σε όγκο πληθυσμού, αλλά σε όγκο δραστηριοτήτων και εκδηλώσεων και όλα αυτά, από οπουδήποτε αλλού στην ελληνική διασπορά. Έτσι μερικά νούμερα να σας δώσω. Έχει ένα ετήσιο προϋπολογισμό γύρω στα 18 εκατομμύρια δολάρια ετησίως. Απασχολεί πάνω από 298 υπαλλήλους, 6 εκκλησίες ιδιόκτητες, οι οποίες φυσικά είναι υπό την πνευματική καθοδήγηση και την εκκλησιαστική καθοδήγηση της Αρχιεπισκοπής Καναδά. Αλλά αυτό που είναι το πιο εντυπωσιακό από όλα είναι ότι έχει ένα σχολείο ημερήσιο. Ο αριθμός των μαθητών είναι πάνω από 1.320-1.350. Το αξιόλογο του σχολείου αυτού είναι ότι είναι τρίγλωσσο σχολείο. Οι μαθητές διδάσκονται γαλλικά, που είναι η επίσημη γλώσσα στο Κεμπέκ, ελληνικά και αγγλικά. Και αρχίζει από το προνηπιαγωγείο και τη στιγμή αυτή βρίσκεται μέχρι την τρίτη τάξη γυμνασίου. Οι συζητήσεις και οι διάφορες αποφάσεις παίρνονται εδώ, σε αυτή τη μικρή βουλή, το Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο αποτελείται από 27 άτομα, συνεδριάζει μηνιαίως, και για τις εκκλησίες θα συζητήσουν εδώ και για τα σχολεία θα συζητήσουν εδώ και για την εκπροσώπηση του ελληνισμού, και μην το ξεχνάμε αυτό, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί η ελληνική ομογένεια εδώ στο Μοντρεάλ χαίρει τεράστιες εκτίμησης. Παντού, μα παντού υπάρχουν εκπρόσωποι της ελληνικής ομογένειας, οι οποίοι είναι θαυμάσια και εξαιρετικοί. Ήθελα έτσι από την ψυχή μου θα πω ότι η εκπομπή το DNA, το οποίο με έχει εντυπωσιάσει εδώ που τα λέμε, και είναι ένα θαυμάσιο μέσο επικοινωνίας, να ταξιδέψουμε σε όλη την Ιφίλιο, γιατί ο ελληνισμός είναι οικουμενικός, δεν ανήκει σε μια χώρα, σε μια τοποθεσία. Εύχομαι λοιπόν το DNA όχι μόνο να ταξιδέψει, αλλά να γίνει και καπετάνιος του ταξιδιού και να είναι πάντα σε ήρεμες θάλασσες και να πηγαίνει πάντα μπροστά.
Η Ελλάδα, με πρεσβευτή των ΕΟΤ Αμερικής και Καναδά, βρίσκεται πάντα στις σημαντικότερες διεθνείς εκθέσεις και στις μεγαλύτερες ετήσιες εκδηλώσεις και συνέδρια σε Αμερική και Καναδά που σχετίζονται με τον τουρισμό. Στην κάμερα του Hellenic DNA που βρέθηκε στο Μόντρεαλ μιλούν ο Γενικός Πρόξενος της Ελλάδος, οι συνεκθέτες του ΕΟΤ, εκπρόσωποι της Κρήτης που ταξίδεψαν από την Ελλάδα και η αναπληρώτρια προϊσταμένη υπηρεσίας εξωτερικού ΕΟΤ Αμερικής, Μαρία Κρυθαριώτη, η οποία αναφέρθηκε στο ενδιαφέρον των Καναδών ταξιδιωτών για εναλλακτικές και θεματικές μορφές τουρισμού και την προώθηση της Ελλάδος ως τόπο μοναδικών, θετικών και αυθεντικών τουριστικών εμπειριών όλον τον χρόνο. Είμαστε λοιπόν στο Μόντρεαλ, στην Διεθνή Έκθεση Τουρισμού, Salon de Tourisme de Voyage, που οργανώνεται κάθε χρόνο τέτοια εποχή, με την συμμετοχή του ΕΟΤ τα τελευταία τουλάχιστον 6 χρόνια που γνωρίζω. Όπως ίσως ξέρετε, το Μόντρεαλ είναι μια εξαιρετική αγορά για τον τουρισμό της Ελλάδας. Έχει καταγραφεί μια μεγάλη αύξηση στις τουριστικές ροές, η οποία βεβαίως μαρτυρά και συστηματική εργασία η οποία έχει γίνει σε αυτό το τομέα. Είμαι ευτυχής που εγώ έχω τη δυνατότητα να είμαι εδώ για δεύτερη χρονιά συνεχόμενη, ήμουν και πέρυσι παρόν και θα ήθελα στην εκπομπή σας να ευχαριστήσω το Γραφείο ΕΟΤ Νέας Υόρκης και προσωπικά την προϊσταμένη την κυρία Κρυθαριώτη για την άψογη συνεργασία που έχει με το Γενικό Προξενείο για την διοργάνωση του περιπτέρου αλλά και για την προώθηση του ελληνικού τουρισμού στο Μόντρεαλ και στην περιοχή του Κεμπέκ ευρύτερα. Βεβαίως θα ήθελα να καλωσορίσω το Hellenic DNA που πήρε την πρωτοβουλία να είναι εδώ σήμερα παρόν και να καλύψει αυτή την έκθεση. Ευχαριστώ. Η Περιφέρεια Κρήτης συμμετέχει πρώτη φορά στην συγκεκριμένη τουριστική έκθεση, την έκθεση του Μόντρεαλ. Οι εντυπώσεις μας από την πρώτη μέρα είναι πολύ καλές. Έχουμε πολλές ερωτήσεις και πολύ ενδιαφέρον του κόσμου, πράγμα που ομολογώ ότι δεν το περιμέναμε, διότι μας χωρίζει μια μεγάλη απόσταση και με ανάλογο κόστος της αερομεταφοράς. Παρ' όλα αυτά ο κόσμος εδώ της έκθεσης έχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον και σε σημείο μάλιστα που σκεφτόμαστε να επαναλάβουμε την παρουσία μας εδώ για να καθιερωθούμε σαν προορισμός των Καναδών επισκεπτών προς την Κρήτη και να βελτιώσουμε την τουριστική προσέλευση προς το νησί μας. Χαιρόμαστε που το Hellenic DNA είναι μαζί μας και όπως διαπίστωσα στηρίζει τον απόδημο ελληνισμό και τον συνδέει τόσο μεταξύ του όσο και με τη μητέρα Ελλάδα. Η Κρήτη είναι ένας πολύ ελκυστικός προορισμός γιατί είναι το μεγαλύτερο νησί της Ελλάδος, το οποίο προσφέρει σχεδόν τα πάντα. Η Ελλάδα μπορεί να γίνει ένας προορισμός ο οποίος θα δουλεύει 365 μέρες το χρόνο. Έχουμε να προσφέρουμε τα πάντα, ήλιο, θάλασσα, βουνό. Φαίνεται ότι υπάρχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον για την Ελλάδα και ο σκοπός που ήρθαμε είναι επειδή εδώ και χρόνια έχουμε πολλά groups από το Κάλγκαρι. Το κεντρικό μας γραφείο βρίσκεται στην Κρήτη, στα Χανιά και έχουμε υποκαταστήματα σε Αθήνα, Κύθυρα, Κεφαλονιά, Ιθάκη, Σίβωτα Θεσπρωτείας, Κο, Σάμο, Μυτιλήνη και 2 υποκαταστήματα στην Κύπρο. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε το Hellenic DNA που είναι κοντά μας, που είναι μαζί μας εδώ σήμερα στην 31η έκθεση Salon International Tourisme Voyage. Είμαστε εδώ για 6η συνεχόμενη χρονιά. Στο περίπτερό μας φιλοξενούμε και την περιφέρεια Κρήτης. Η αγορά του Καναδά είναι πολύ σημαντική για την Ελλάδα και σημαντική όχι μόνο γιατί είναι ένας πληθυσμός ο οποίος έχει πολύ μεγάλη δαπάνη ημερήσια στην Ελλάδα κατά κεφαλήν και πολλές διανυκτερεύσεις. Έχουμε πολύ μεγάλη αύξηση των ποσοστών κάθε χρόνο. Είναι ένας πληθυσμός που σέβεται πολύ το περιβάλλον. Κάθε τόπο που επισκέπτεται τον ενδιαφέρει η φύση, ο τουρισμός περιπέτειας
Ενδιαφέρονται πολύ για την υπηρετική Ελλάδα και προσπαθούμε και εμείς από την πλευρά μας να το προωθήσουμε. Και επιπρόσθετα επεκτείνουν την τουριστική μας περίοδο. Ταξιδεύουν και το φθινόπωρο και την άνοιξη. Έχουμε πλέον βάλει στο παιχνίδι και το χειμερινό τουρισμό ακόμα και από εδώ, καθώς οι θερμοκρασίες είναι στον Καναδά πολύ χαμηλές. Προσπαθούν να ταξιδεύουν σε πιο ζεστά κλίματα. Εμείς ως Ελληνικός Οργανισμός Τουρισμού και Υπουργείο Τουρισμού στοχεύουμε πολύ στην αειφόρο ανάπτυξη. Μας ενδιαφέρει να διατηρήσουμε φυσικά τον αριθμό των αφήξεων στην Ελλάδα, όπως ήταν τα χρονιές ρεκόρ τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει πολύ είναι οι υποδομές που θα δημιουργηθούν και όλα όσα θα πραγματοποιηθούν τα επόμενα έτη, να στοχεύουν στην προστασία και του περιβάλλοντος, έτσι ώστε όλοι να έχουν την καλύτερη δυνατή εμπειρία που μας επισκέπτονται, αλλά και οι τοπικές κοινωνίες να είναι ευχαριστημένες από τους επισκέπτες. Τον φιλάνθρωπο, ευεργέτη του ελληνισμού με σπάνιο χαρακτήρα Νίκο Γαβαλά από την Αμοργό τίμησε ο Σύλλογος Αμοργού και Νήσων Δονούσα, Σχοινούσα, Ηρακλιά και Κουφονίσια, ανακηρύσσοντάς τον επίτιμο πρόεδρο του Συλλόγου. Ο πρόεδρος του Συλλόγου, Νικήτας Θεολογίτης, τον οποίον φιλοξενήσαμε σε ένα από τα προηγούμενα επεισόδια του Hellenic DNA, ανέλαβε τον συντονισμό της πετυχημένης εκδήλωσης και φυσικά μίλησε με τα πιο θερμά λόγια για τον κύριο Γαβαλά, τον οποίον, όπως θα δείτε, τον αισθάνεται ως πατέρα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλη την ομογένεια και σε εσάς ιδιαίτερος. Σαν καινούριος πρόεδρος του Συλλόγου Αμοργός Foundation, είχα τη μεγάλη τιμή και τη μεγάλη χαρά φέτος να τιμήσω τον κύριο Νίκο Γαβαλά, έναν άνθρωπο ο οποίος έχει δώσει την ψυχή του στην προσφορά. Έναν άνθρωπο που δουλεύει καθημερινά για τους άλλους. Τέτοιο πράγμα δεν έχω συναντήσει ποτέ στη ζωή μου. Είμαστε με τον Γαβαλά, είμαστε τουλάχιστον 20 χρόνια και καθημερινώς το βλέπω να σκέφτεται πώς θα βοηθήσει ποιον. Δεν υπάρχει θέμα να του ζητηθεί κάτι από κάποιον και να πει όχι, να πει δεν μπορώ. Η Ελλάδα είναι η πατρίδα μου, η Αμοργός είναι το σπίτι μου. Είναι κάτι το ξεχωριστό. Εκεί γεννηθήκαμε, μεγαλώσαμε, μέχρι 16 χρονών, 17 έφυγα από την Αμοργό. Αλλά είναι σαν να μην έφυγα ούτε μία ημέρα. Το μυαλό μου είναι πάντα εκεί και όποτε μπορέσω μου αρέσει να πηγαίνω. Αλλά τηλεφωνάω κάθε πρωί να δω τι γίνεται η Αμοργός. Για το νησί μας το Αμοργό έχει κάνει πάρα πολλά. Έχει κάνει ένα τεράστιο έργο, ειδικά στην Αγία Παρασκευή. Ήταν ένα εκκλησάκι μοναχούλη του και έχει, άμα πάτε εκεί και δείτε, έχει φτιάξει δωμάτια, έχει φτιάξει τους τοίχους, έχει περιτριγυρίσει, έχει φτιάξει τα μαγειρία. Μην ξεχνάμε ότι στην Αγία Παρασκευή κάθε χρόνο στη γιορτή της μπορούν να ταΐσουν μέχρι και 3.500 κόσμο. Αυτή είναι η πανηγύριση της Αμοργού στην Αγία Παρασκευή. Και όλα αυτά είναι από τον Νίκο τον Γαβαλά. Στην Αμερική ήρθα 14 Σεπτεμβρίου 1973. Τα πρώτα χρόνια ήταν μιζέρια, φτώχεια. Αν είχα τα εισιτήρια τότε θα έφευγα και θα γυρίζα πίσω. Αλλά μετά βρέθηκε ένας άνθρωπος που το γνώρισατε απόψε, ο Μίστερ Σαντό. Ο πρώτος αδερφός μου με βοήθησε, ο Γιάννης ο Γαβαλάς. Με βοήθησε και μετά γνώριστηκα με τον Σαμπ και πήγα σε καλύτερα, περισσότερα λεφτά. Μου είχε δώσει και διαμέρισμα να μένω. Και σε λίγα χρόνια με έκανε συνέτορο στα ξενοδοχεία. Οπότε από εκεί ξεκίνησε η ζωή μου. Η κυρία μου δουλειά ήταν πολύπλοκη, που να καθαρίζω διαδρόμους, να φτιάχνω κρεβάτια στο ξενοδοχείο. Μετά άρχισα και έφτιαχνα πλακάκια, τσιμέντα, επισκευές. Σιγά σιγά έγινα διευθυντής στο ξενοδοχείο και από εκεί και πέρα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Είμαστε σε διαφορετικό επίπεδο τώρα. Εύχομαι σε όλη την Ελλάδα
να είναι ενωμένοι, να διατηρούν τη θρησκεία μας, τον πολιτισμό μας, να μην ακούνε πολλά πράγματα και να προσπαθήσουν να πηγαίνουν προς το καλύτερο, να μην απογοητεύονται ποτέ. Αυτό είναι το μήνυμά μου και το πιστεύω γιατί το έχω περάσει και εύχομαι να προσπαθήσουν να έρθουν και αυτοί στο επίπεδο το δικό μου τώρα, όλη η Ελλάδα μας. Και εύχομαι στο καινούριο συμβούλιο που αναλάμβανε το Σύλλογο σήμερα, εύχομαι τα καλύτερα. Για μένα είναι διπλή χαρά και διπλή τιμή που έγινα πρόεδρος του Συλλόγου Αμοργός και ήταν η πρώτη μου τιμητική που έκανα στο Σύλλογο σαν πρόεδρος. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα και δεν θα πάψουμε ποτέ να τον ευγνωμονούμε για ό,τι έχει κάνει και στην Ομογένεια και στο Σύλλογο αλλά και στο νησί μας. Η οικογένεια είναι η βάση της ζωής είναι. Χωρίς την Εκκλησία δεν θα είμαστε τίποτα, γιατί πάντα η Εκκλησία βοηθάει, γνωρίσαμε κόσμο, γνωρίσαμε ανθρώπους. Η Εκκλησία πάντα πρέπει να υπάρχει και πάντα βοηθάει όλο τον κόσμο. Το μήνυμα είναι από την Εκκλησία, από το σχολείο και στο σπίτι να μιλάνε ελληνικά. Εύχομαι στο Hellenic DNA να προσπαθήσετε το πρόγραμμα που έχετε. Όπως μαθαίνω είναι πολύ αγαπητό και εύχομαι τα καλύτερα. Τον ανακηρύττουμε επίτιμο πρόεδρο του Συλλόγου. Ο Σταυρός απάνω έχει την Αγία Παρασκευή που είναι μπροστά κοιτάζει. Άξιος. Ήταν το πρώτο συνέδριο ελληνικής παιδείας που διοργάνωσε η Ιερά Αρχιεπισκοπή Αμερικής στην κοινότητα του Αγίου Νικολάου στο Φλάσινγκ της Νέας Υόρκης. Ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής έδωσε μια πολύ σημαντική υπόσχεση, πως στο εξής δεν θα κλείσει κανένα σχολείο, παρά μόνο θα ανοίγουν καινούρια. Και διευκρίνησε ότι πρέπει να κρατήσουμε την ταυτότητά μας, να διαφυλάξουμε τον πολιτισμό μας, γιατί δεν είμαστε φορείς ενός οποιουδήποτε πολιτισμού, αλλά ενός πολιτισμού παλαιού και μεγάλου, πάνω στις αξίες του οποίου οικοδομήθηκε ολόκληρος ο δυτικός κόσμος. Οι περισσότεροι από τους ομιλητές τόνισαν μεταξύ άλλων ότι η διατήρηση της ελληνικής γλώσσας στην Ομογένεια είναι ένα θέμα ύψιστης εθνικής σημασίας και ότι πρέπει να προβληματιστούμε όλοι για την πορεία της ελληνικής παιδείας και γλώσσας. Στο συνέδριο παραβρέθηκαν 78 σύνεδροι από όλη την Αμερική, προερχόμενοι από διάφορες πολιτείες. Είμαι πολύ χαρούμενος διότι βλέπω μια μαζική ανταπόκριση στο κάλεσμα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αμερικής για να εξετάσουμε ένα θέμα το οποίο έχει παραμεληθεί, το οποίο όμως είναι ζωτικό για την επιβίωσή μας ως Ελλήνων και ως Ορθοδόξων στις Ηνωμένες Πολιτείες, διότι πρόκειται για την ταυτότητά μας ως Ελλήνων και ως Ορθοδόξων. Δεν πρόκειται απλά για μία γλώσσα, για τη γλώσσα μας, την ελληνική γλώσσα, αλλά πρόκειται για τον πολιτισμό μας και την ταυτότητά μας ως Ελλήνων και Ορθοδόξων. Η πρωτοβουλία που έχει πάρει ο Σεβασμιότατος είναι μια ανάσα, είναι μια άνοιξη πάλι για μας. Είναι ένα όραμα, το όραμα το δικό του, το μοιράζεται μαζί μας και εμείς με πολύ πολύ χαρά είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε. Ήρθα από την Καλιφόρνια για να υποστηρίξω αυτό το πολύ σπουδαίο έργο που προσπαθεί να κάνει ο καινούργιος μας Αρχιεπίσκοπος. Ο λόγος του με έμπνευσε εμένα προσωπικά και ειδικώς όταν μίλησε ότι η λειτουργία πρέπει να γίνεται στα ελληνικά. Γιατί αυτό το έχω μεγάλο παράπονο τόσα πολλά χρόνια στην δική μου εκκλησία. Τα τελευταία 25 περίπου χρόνια δεν έχει γίνει τέτοιο συνέδριο. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με τον καινούριο μας Αρχιεπίσκοπο, ο οποίος φέρνει ελπίδα, πραγματική ελπίδα. Ευχόμαστε να συνεχίσει αυτή την ζωτικότητα, την ενέργεια, την αγάπη γενικά προς την ελληνοορθόδοξη κοινότητα και ιδιαίτερα για τη γλώσσα, τις ελληνοχριστιανικές μας παραδόσεις και τον πολιτισμό μας. Η ελληνική γλώσσα για μένα είναι απαραίτητο συστατικό του πολιτισμού, του ελληνικού πολιτισμού και απαραίτητο
και αναπόσπαστο συστατικό της ταυτότητας ενός Ελληνοορθοδόξου. Έχουμε ένα γερό αρχιεπίσκοπο που μας υποστηρίζει και αυτό είναι σημαντικό όταν ξέρεις ότι είναι η Εκκλησία από πίσω σου, είναι η κοινότητα από πίσω σου, είναι και η ομογένεια από πίσω σου σε αυτό το έργο. Παρακολουθήσαμε ένα συνέδριο σήμερα, είχε ένα σοβαρό σκοπό, με την παρουσία ανθρώπων που έχουν δείξει έμπρακτα το ενδιαφέρον τους για την ελληνική γλώσσα και την ελληνική παιδεία και ως επιτοπλίστων με εκπαιδευτικούς και το ιδιαίτερο για σήμερα και από διάφορες άλλες περιοχές της Αρχιεπισκοπής Αμερικής. Μπορούμε να κρατήσουμε και τη γλώσσα μας και την ταυτότητά μας και τον πολιτισμό μας και την εκκλησιαστική μας ταυτότητα χωρίς να υπάρχει πρόβλημα. Είμαστε δυνατός πολιτισμός. Είμαστε δυνατός λαός. Υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω που αγαπούν και νοιάζονται την ελληνική γλώσσα και τον πολιτισμό μας και την ταυτότητά μας και είναι έτοιμοι να δουλέψουν και να στηρίξουν οποιαδήποτε προσπάθεια για στήριξη ώστε να φτάσουμε στο αποτέλεσμα κάθε εκκλησία να έχει το σχολείο της και να μην κλείνουν στο εξής κανένα σχολείο αλλά να ανοίγουμε. Ο πιστός λαός θέλει την ελληνική παιδεία, θέλει την ελληνική γλώσσα, απλά αισθανόταν μέχρι τώρα ότι δεν υπήρχε ενδιαφέρον και ότι δεν ήταν στις άμεσες προτεραιότητες αυτό το θέμα. Θέλω να αλλάξω αυτό το κλίμα, θέλω να δείξω ότι υπάρχει ενδιαφέρον και το ενδιαφέρον είναι πραγματικό και οι δυνατότητες για τα οράματα που έχουμε στο νου μας είναι πραγματικές δυνατότητες και δεν είναι απλά μια νεφελώδης φαντασία κάποιου ρομαντικού αρχιεπισκόπου. Πραγματοποιήθηκε και φέτος με μεγάλη επιτυχία το 13ο Φεστιβάλ Ελληνικού Κινηματογράφου της Νέας Υόρκης. Το φετινό πρόγραμμα του φεστιβάλ, το οποίο φέρει διεθνή πλέον χαρακτήρα, ξεπέρασε τις 50 ταινίες, αριθμός ρεκόρ στην ιστορία του θεσμού. Το φεστιβάλ είχε ακόμα την τιμή να παρουσιάσει σε συνεργασία με σημαντικούς Έλληνες αρχαιολόγους μια ψηφιακή έκθεση με ντοκουμέντα από την καταγραφή της μεγαλειώδους ιστορίας του πιο φημισμένου Έλληνα όλων των εποχών, του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Το φεστιβάλ μας υπόσχεται να είναι θεαματικό, γεμάτο ενδιαφέροντα γεγονότα που όλοι ανυπομονούμε να παρακολουθήσουμε. Εξοχότατε κύριε Γενική Γραμματέα Απόδημου Ελληνισμού κύριε Χρυσουλάκη, εξοχότατε κύριε Γενικέ Πρόξενε, κύριε Πρόεδρε του Αλεξάνδρου Ιδρύματος Ναουάφ Σαλαμέχ, αγαπητοί φίλοι που είστε εδώ σήμερα, I only want to say a few words, but many thanks. This year, the New York City Greek Film Festival hosts 50 movies for the first time in its history, and it is dedicated to Alexander the Great. I'd like to first give a round welcome to all of you. Thank you for joining us this evening for opening night. And of course, members of the Alexandrion Foundation with their president Nawaf Salameh, our grand benefactor this evening. And you have the option of seeing the exhibition tonight or heading to the Tinker Room for the reception after our film is shown. I'd like to now bring up our grand benefactor, the president of the Alexandrion Foundation, Mr. Nawaf Salameh. I'm very glad that the Alexandrion Foundation and Alexandrion Group are supporting the Greek filmmakers during the Greek Film Festival in New York. When Alexander was only 20 years old, after the assassination of his father, he is proclaimed king of the Macedonians, and before the statue of Philip, he persuades everyone to follow him to the battlefield. Αισθάνομαι σαν να είμαι Ελλάδα. Από Ελλάδα ήρθα, σαν να μην έχω φύγει από την Ελλάδα. Χάρηκα πάρα πολύ αυτό που γίνεται, για την έκθεση, για το Μέγας Αλεξανδρός που έλεγε τα πράγματα όταν όλοι του λέγανε όχι, αυτός λέει ναι. Έτσι είμαστε εμείς σαν γκρουπ. Πάντα πάμε εναντίον του ρεύματος. Μια χώρα χωρίς κουλτούρα, αυτή τη χώρα θα έχει μεγάλο πρόβλημα, αλλά η Ελλάδα που έχει την κουλτούρα και τη μοιράζει με όλο τον κόσμο πάνω από 2.500 χρόνια, γι' αυτό είναι πολύ καλό. Συρία, εκεί γεννήθηκα και είμαι πολύ περηφανός
και τώρα αυτά που συμβαίνει στη Συρία τα κλαίω συνεχώς. Ρουμανία μεγάλωσα, αλλά η Ελλάδα έγινα επιχειρηματίας, έκανα αναγνώριση του πτυχίου μου σαν ιατρός και εκεί γεννηθήκαμε και τα τρία μου αγόρια στην Ελλάδα που έχουν την ελληνική ηθαγένεια. Στην Αμερική ήρθαμε εμείς για να κάνουμε μεγάλη επένδυση, παραγωγή που θα έχουμε το τέταρτο distillery της Αμερικής και το μεγαλύτερο της Νέα Υόρκης. Το τουρισμό εμείς είπαμε θέλουμε να στείλουμε τουρισμό από την Αμερική προς την Ευρώπη. Υπάρχει ένα project Ελλάδα-Ρουμανία, θάλασσα Ελλάδα, βονό Ρουμανία. Το Alexandria Foundation είναι πάντα κοντά στον πολιτισμό και φέτος εδώ στη Νέα Υόρκη μαζί με την έκθεση του Μεγάλου Αλεξάνδρου που είχαμε, νιώθουμε ότι πήραμε ξανά την Αλεξανδριό κοντά στις ρίζες της. Χτίζουμε το πιο μεγάλο distillery στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη. Φιλοδοξούμε να έχουμε τα καλύτερα ποτά για την αμερικάνικη αγορά και όχι μόνο, και για όλες τις αγορές του κόσμου. Τα προϊόντα μας αυτή τη στιγμή βρισκόνται σε περισσότερες από 50 χώρες και φιλοδοξούμε να πάμε στις 100 χώρες πολύ σύντομα. Φέτος έχουμε πάρει μια απόφαση να επενδύσουμε πιο πολύ στον τουρισμό. Έχουμε ξεκινήσει από το 2018 αγοράζοντας ξενοδοχειακές μονάδες στη Ρουμανία. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια μεγάλη προοπτική και πιστεύουμε πολύ σε αυτό το εγχείρημα του ομίλου. Υπάρχει μια Ελλάδα εκτός Ελλάδας. Και εδώ στη Νέα Υόρκη υπάρχει η βάση για μια πολύ ισχυρή ομογένεια. Εμείς είμαστε εδώ να δουλέψουμε μαζί με την ομογένεια. Έχουμε ελληνικές ρίζες και στηρίζουμε την ελληνική παράδοση. Μαζί με την ομογένεια εδώ. Την 92η επέτειο από την ίδρυσή της γιόρτασε η κοινότητα του Αγίου Δημητρίου στη Νέα Υόρκη με μια επιτυχημένη εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο πολιτιστικό κέντρο Πέτρος Πατρίδης. Το σχολείο του Αγίου Δημητρίου είναι το μεγαλύτερο ελληνικό σχολείο της Αμερικής και το μοναδικό λύκειο εκτός Ελλάδος σε όλο τον κόσμο. Σε αυτό το σχολείο χτυπάει η καρδιά του ελληνισμού, διατηρείται αλόβητη η ελληνική γλώσσα και μεταλαμπαδεύονται από γενιά σε γενιά ο ελληνικός πολιτισμός, η ιστορία μας αλλά και οι ελληνικές παραδόσεις. 62 χρόνια σχολείου και παράλληλα και σημαδιακά 40 χρόνια λυκείου του ενός και μοναδικού στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Το γιορτάζουμε μέσα σε αυτό το σχολείο, μέσα σε αυτό το ίδρυμα που έχει γράψει ιστορία. Και η ιστορία, αγαπητοί μου, δεν γράφεται με λόγια, γράφεται με έργα. Πιστεύουμε, γι' αυτό και χτίζουμε. Αυτό ήταν πάντοτε το μότο το δικό μας. Τα καταφέραμε. Στην αίθουσα αυτή βλέπω ανθρώπους με θητείες δεκαετιών στην προσφορά τους προς την κοινότητα αυτή. Δείτε από πού ξεκινήσατε. Πόσα καταφέρατε με την προσπάθειά σας. Πείτε και στους μαθητές μας τις ιστορίες από τα παλιά για να καταλάβουν ότι όλα απαιτούν μόχθο για να προαχθούν σε κάτι ανώτερο. Το σχολείο μας διδάσκει μάθηση βέβαια για το μέλλον των παιδιών μας, αλλά πάνω απ' όλα διδάσκει παιδεία, αγωγή και ήθος. Αξίες της φυλής μας, γλώσσα, πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια, ελληνικός πολιτισμός. Δεν ήταν καθόλου εύκολο το ταξίδι. Το ταξιδέψαμε όμως και με δύσκολους καιρούς και με καλούς καιρούς. Όλοι εσείς που παρακολουθείτε και συμμετέχετε όλα αυτά τα χρόνια, σας ευχαριστούμε
από τα βάθη της καρδιάς μας. Είμαστε τυχεροί. Σίγουρα είμαστε τυχεροί. Γιατί μαζί μας απόψε και καλωσορίζουμε τη βραδιά αυτή στον καινούριο μας Αρχιεπίσκοπο, τον Σεβασμιότατο Ελπίδοφόρο. Ελάτε με το δίπλα μου, σας παρακαλώ. Ελάτε. Τον κάνατε επίτιμο πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής. Άκου πράγματα τώρα. Λοιπόν, της Σχολικής Επιτροπής. Ποια Σχολικής Επιτροπής? Είναι επίτιμος πρόεδρος και τον ανακηρύσω τώρα ενώπιον όλων σας επίτιμο πρόεδρο της κοινότητας. Άξιος. Και θα σας κάνει τη ζωή ακόμα πιο δύσκολη από ό,τι θα σας περνήσει. Ο πρώτος προκαθήμενος της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ουκρανίας, ο Μητροπολίτης Κιέβου και πάσης Ουκρανίας Επιφάνιος, ήταν ο φετινός αποδέκτης του Αθηναγόριου Βραβείου Ανθρώπινων Δικαιωμάτων, που απένιμε το τάγμα των αρχόντων του Αγίου Ανδρέα στο ετήσιο δείπνο του στο ξενοδοχείο Χίλτον στην καρδιά του Μανχάταν. Ο Μητροπολίτης Κιέβου μίλησε στην μητρική του γλώσσα, στα ουκρανικά, ενώ σε κάθε τραπέζι υπήρχε διαθέσιμη η αγγλική μετάφραση. Στη διάρκεια της βραδιάς και πριν την ομιλία του Αρχιεπισκόπου Αμερικής Ελπιδοφόρου, προβλήθηκε βίντεο για την αυτοκεφαλία της Εκκλησίας της Ουκρανίας και μήνυμα του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου. Άξιος, άξιος, άξιος. We congratulate His Beatitude Metropolitan Epiphany for his award this evening, and we bless and affirm the noble Ukrainian people in their ongoing journey of a new ecclesiastical reality, freedom that is founded in truth rather than choice, peace rather than conflict, and unconditional and infinite love. Axios, Axios, Axios. Афинагорас Human Rights Award. Якби ця нагорода стосувалася мене одного, то навряд би чи насмілився я прийняти її. The autocephaly has yet to be accepted by the majority of local churches. But these delays have ever been. And yesterday we experienced that a first local Orthodox church that recognized after the ecumenical patriarchy the autocephaly of the Church of Ukraine was the Church of Greece. Amen.
Και κάπου εδώ φτάσαμε και σήμερα στο τέλος. Κυρίες Δεσποινίδες, κύριοι, σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ μαζί μας και στο 9ο διαδικτυακό δελτίο της Ομογένειας. Συνεχίζουμε από το νέο μας στούντιο στη Νέα Υόρκη με έγκυρη ενημέρωση και πλούσιο ρεπορτάζ. Όλα τα θέματα του κάθε επεισοδίου έχετε τη δυνατότητα να τα παρακολουθείτε και μεμονωμένα στο website www.hellenicdna.com, όπως επίσης και στα social media του Hellenic DNA. Εκτός από τα τακτικά, μηνιαία, ολοκληρωμένα επεισόδια, έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθείτε συχνά και έκτακτα θέματα που αφορούν την τρέχουσα επικαιρότητα στη σελίδα μας στο Facebook. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Χαίρετε! This was